Διαλογίζομαι, αναλογίζομαι το αιτιατό, κατέρχομαι και αποταξάμενη εις την πατρίδα του οίκου μου ενδυμώ και στον επερωτώντα αναφωνώ. Ιδέτε μου η νύμφη, τα πέπλα της σελήνης μου φορώ και στις περιστροφές του άντρα του ήλιου μου θρηνώ και εορτάζω. Ήλι η συμπαγής, Λιδία, η θεμελιούσα το αχανές. Κτίσματά μου αρχαίγωνα, λαβυρίνθων μου βάσεις, κοιτώνες των ιδεών. Απεργάζομαι, εν ημέρα σκοτία, εν ημέρα σοφία, εν ημέρα λατρεία του ακτίστου φωτός. Και συνενώ στην αλωτρίωση της βάσης, στην κατακρύμνηση των τείχων, ως αιωνίου του θόλου κατάρρευση. Διάγω επαγαθώ, εθελούσια σύζευξης, των ορίων επέκεινα, του απείρου του οίκου μου, ως του απόλυτου βάθος. Ενδοκάτοικος των εξωτέρων, απελθούσα ελεύσομαι. Η υφή των σπερμάτων στις μορφές των δραμάτων, αμήν. Η κλαυσίγελος φύση των ερώτων ταμίσει, αμήν. Ευφροσύνη, Αγία Ετέρα, μητέρα του πάθους, γεννήτρα του λάθους, του κόσμου αχώς. Ευφροσύνη, η αϊπάρθενος του νου, η πυρογενούσα των κυμάτων, η εξέχουσα των δυνάμεων, η κυριοτέρα των δεινών. Κατακλείσεων οι εναγκαλισμοί, των πλασμάτων οι κίνδυνοι, των ρημάτων η άρχουσα των πνευμάτων η τάξη. Οι ρυθμοί των ανέμων, οι αχές των πολέμων, αμήν. Στον δαιμόνων προτάξεις, οι εφρόσινες πράξεις, αμήν. Κατηγορώ, εγώ η αλήθεια, η επάρατος νόσος, η ακράτητος μέδουσα, η πετρόθυλη λάβα, του εαυτού μου το έκχυμα, της πηγής μου τ' ανάβρισμα, της ζωής μου το κράτος. Κατάλμα ενίσταμαι, κατάθλο ελύσομαι, κατάρθρο ενέχομαι, κατάδηλος ρίομαι, κατάφορος λιώνω. Και ενώ, Κύριε των δυνάμεων ο Θεός, ο δικός μου λυγμός, ο δικός σου παλμός, της ψυχής μου κλαθμός, της ζωής σου σφιγμός, της μορφής μου ασέλγεια κι άλγος. Κύριε, η θηλυκή μου φωνή το όνομά σου ενεί, ύπαρξη κι ως θρηνή, ύλη και ουρανή, της αλής σου διέλευση, προβολή σου το φάσμα. Θάλπω την ένταξη, εμπεριέχω το αχανές, του βίου η έρπουσα, νυμφώνος ακμάζουσα, του ονείρου ιδέουσα, η Άρτεμις άλκη. Κυρία η εποδός, δέσποινα του σκότους, η του άδου αδόμενη των θαυμάτων νυχτός. Ανατολή, η σύγκριση της φενάκης, η επίγουσα τύραννος, ανέτεια η ακρεφνής, η περιχαράζουσα τους κύκλους του ενιαίου αδύρυτου, της υποτάξεως των παθών. Μαθός της ανάγκης, μαθός της αγάπης, μαθός της φενάκης, ενέχουσα κύκλου μαθός. Ίστροι μου άνεμοι, ροές του βάθους μου, δίνες του ύψους μου, στρατιές του ερεύους. Επιβεβαιώνομαι, κύκλος ο υλικός ο ακατάπαυστος, ο άρχον των ουρανίων πνευμάτων, ο υπέτειος της άνοσης και της πτώσης, αναλυσκόμενος των μεγίστων αστήρ ο παθός. Σοφία η λογική,
η πολύεδρος του παντός, αρχιτεκτονική πυραμίδα πανάρχαιος, η κορύφωση του όντος. Διδάσκω, το ανεπίζεκτο κατηχώ, διατάσσομαι και οδηγώ τα των ριζών φυτρώματα και των μίσχων μου τάνθη. Ελεήμων περιχαρής, ακμάζουσα η αμάραντος, του αρώματος αίσθηση, της αφής απαλότητα, της θεώσεως όραση, των χρωμάτων αρίστη η ήρης. Και επέκεινα ιδιότητας, αρμονία του κλαίους, ευδαιμονίας η εκστατική, θεά της απολυτότητας, η αρενόθυλος μονάς, κρατεωτέρα του γίγνεσθε ύλη.